Αποστολή, βρες το Γιώργο. Και δευτής ψάχνει. Ο Γιώργος, Ο Γιώργος κάπου κρύβεται μέσα στα βάτα. Πίσω από τις καλαμιές. Γιώργο, Γιώργο φωνάζω. δεν πάει σαν τα πρόβατα μαζί με όλο τον κόσμο. Μόνος του πίσω από τις να γραμμές. προσγειωθεί. Και προσγειώθηκε. Εκεί. Καμία σχέση. Τον είχε χάσει εκπαιδευτής. Το ανθρωπάκι εκεί πέρα, στο βάθος, είναι εκπαιδευτής του. Με ασύρματο και ακόμα δεν μπορούμε να τον εντοπίσουμε. Αυτός που ακούγεται που γελάει είναι ο Αλέξανδρος. Αυτός το σκέφτηκε όλο αυτό. Ο Μιχάλης είμαι, ο Μιχάλης. Να του μιλάει, τον βρήκαμε. Είναι πίσω από τις καλαμιές. Χώσου μέσα Γιώργο, χώσου μέσα. Ελπίζω να αντέξει η λήψη μέχρι να τον βρούμε. Αλέξανδρε, Παρακαλώ. τι έχεις να δηλώσεις? Δεν έχω να δηλώσω, κάνει το χειρότερο πίδημα στην Αθήνα. Να, ακούγεται η φωνούλα του. Σημάδια ζωής. Τι level 2, level 5 έχει φτάσει. Γιώργο, μια δήλωση στην κάμερα! Σε άλλη αερολέσχη πήγες! Μου λέει, υποτίθεται έχω προσγειωθεί τώρα. Προσγείωση είναι κι αυτό. Τουλάχιστον προσγειώθηκε στα πόδια. Τους μαλάκες έσπασα τους κόρους τα φυτά στον άνθρωπο. Τον ανερχητικό φύκο. Ο Γιώργος είναι πίσω από τις καλαμιές. Μην ανησυχείς, κάνα 2 χιλιομετράκια είναι ακόμα. Ωραία, εγώ τρέχω 42. Τα λέμε από κοντά. Bye.